επενδύεται σε αυτή την ομάδα. Δεν επενδύω, είπα. Δορίζω. Δορίζεται. Δηλαδή τα χρήματα αυτά δεν θα τα πάρει το πίσω. Ποτέ. Ήθελα να σα ρωτήσω λοιπόν, εφόσον με δεδομένη την αδυναμία τη πολιτείας, και επειδή το λέμε πολλές φορές, η αδυναμία είναι δεδομένη της πολιτείας, δεν πληρώνει παντού, πόσο μάλλον σε μια τέτοια περίπτωση. Εσείς, σαν ιδιοκτήτης αυτής της ομάδας, δεν νομίζετε ότι θα έπρεπε, προκειμένου να έχετε τα ωφέλη που είχατε τις προηγούμενες χρονιές, να δανείσετε σε αυτή την ομάδα 1-2 εκατομμύρια, δεν ξέρω πόσα, ώστε να μην έχει αυτά τα προβλήματα που έχει? Εσείς που γνωρίζετε τα οικονομικά μου, κύριε Τσάτα, και με ρωτάτε αν μπορώ να δανείσω από 2 εκατομμύρια. Σας ρωτάω τώρα, δεν είπα Είπατε γιατί δεν δανείζω, είπατε. Όχι, είπα. Δεν έχω την οικονομική δυνατότητα να στηρίξω όλες μου τις επιχειρήσεις, την οικογένειά μου και να δώσω άλλα 2 εκατομμύρια εκτός των 800.000 που έχω βάλει μέχρι σήμερα. Δεν είπα γιατί, είπα δεν μπορείτε να δώσετε. Σας απάντησα κατευθείαν. Δεν χρειάζεται να ολοκληρώσω την πρότασή σας. Εσείς μπορείτε να δώσετε 2 εκατομμύρια στην ομάδα. Όχι, δεν μπορώ. Ούτε εγώ. Αλλά εγώ δεν είμαι ιδιοκτήτης όμως. Γι' αυτό και έβαλα 800.000, ζήτησα δανεικά από κανέναν. Και ευχαριστώ και τον κύριο Σάβα, γιατί και εκείνος πίστεψε στην ιδέα μου και σε τέτοια δύσκολη στιγμή έκανε την κίνηση που έκανε.